Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Νίκο, έλα, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, Χρήστο, καλή εβδομάδα. Να είμαστε καλά και καλή χρονιά, δεν είπαμε? Και καλή χρονιά, βεβαίως. Βεβαίως. Καλή χρονιά, Νίκο μου, καλή χρονιά. Και η χρονιά ξεκινάει με άγρια θηρία. Πω, Παναγία μου, τι είναι αυτό το πράγμα. Όπως το παρουσιάζει θηρία, ας πούμε, τη μεγαλύτερη θηρία από τον άνθρωπο δεν έτσι υπάρχει. Ακριβώς, αλλά... έτσι ακριβώς. Εδώ... Με άγρια ζώα, θα έλεγα εγώ. Εδώ λοιπόν, τι γίνεται, Νίκο? Αρκούδα μέσα στο Άργος, στον κεντρικό ιστό του Άργους. Τα... Η λύκη στην Καλυθέα. Ο κύριος Ζήσης. Ο Πάνος. Ο Πάνος, τον είχαμε τώρα, τον κύριο Πάνο, τον είχαμε τώρα στην εκπομπή μας, ναι. Μας περιέγραψε όλο όσο σε ένα δεκάλεπτο περίπου, τρομακτικό, ναι, σε κεντρικότατο δρόμο του Άργους. Εκεί τι συνέβη τώρα? Εκεί από ό,τι έκανε και την περιγραφή ο φίλος μας και συνεργάτης ο Πάνος, είδαμε την κατάσταση πώς είναι. Δυστυχώς μπήκε μέσα το ζώο. Εμείς έχουμε εντοπίσει περίπου το ζώο ότι κινείται εκεί στην περιοχή, αλλά κινείται πολύ πιο ψηλά κοντά στον άξονα της Εγνατίας. Όχι απλά ένα μικρό ζώο, είναι ένα θηρίο ζώο, ναι, έτσι πραγματικά. Μεγάλο ζώο, ναι. Κοντά στον άξονα της Εγνατίας. Εκεί κινούταν το ζώο συνήθως. Δηλαδή από τον κόβο το Άργους και μέσα και προς τα πάνω και λίγο προς τα κάτω. Χθες λοιπόν κατέβηκε αρκετά χαμηλά, κατέβηκε μέσα στον αστικό ιστό, κατέβηκε μέσα στο Άργος. Τρομάξαμε κι εμείς, ναι. Πήγαμε στην περιοχή. Βέβαια μπορώ να σας πω ότι ο Πάνος με το που το είδε με πήρε με ένα τηλέφωνο. Έτσι μας είπε, ναι. Ακολούθησε βέβαια μετά το πρωτόκολλο παίρνοντας αστυνομία εμάς για να γίνει η καταγραφή όλου του συμβάντων. Ναι. Με αποτέλεσμα να πάμε εκεί στην περιοχή. Το ζώο δεν το είδαμε, είχε ήδη απομακρυνθεί. Φοβηθήκαμε. Άρα πήγε όλη η ομάδα εκεί τη νύχτα, ναι. Νίκο, έτσι. Ναι. Συντώνησε το δασαρχείο. Και μετά καθίσαμε εκεί πέρα για αρκετή ώρα ώστε να δούμε ο φόβος μας μήπως έχει μπει πουθενά σε κάποιο εγκατελειμμένο σπίτι, σε κάποια αυλή, πως είναι. Καταλαβαίνεις λοιπόν, Χρήστο, ότι η θέα ενός τέτοιου ζώου μέσα στον αστικό ιστό, ναι, που το ζώο... Γιατί εδώ μιλάμε τώρα για τον για κεντρικό δρόμο, όχι απλά κεντρικό δρόμο, κεντρικότατο δρόμο του Άργους. Στο κέντρο του ιστού. Όχι απλά κεντρικότατο, μιλάμε λίγα μέτρα πάνω από τις καφετέρειες. Ακριβώς. Αυτό μας είπε και ο Πάνος. Αν το ζώο προχωρούσε λίγο ακόμα και να πει, θα πήγαινε πεζόδρομο, θα έφτανε. Η αγωνία του Πάνου ήταν αυτή όταν μου περιέγραφε το περιστατικό που το είχε μπροστά του. Ότι το ζώο προχωράει προς στο κέντρο, ακριβώς, στο πεζόδρομο, στον αστικό ιστό. Ναι. Φυσικά ανησυχήσαμε πάρα πολύ. Φυσικά το ζώο φοβηθήκαμε μην κάνει κάποια συνάντηση ή μην κάτι εμπλακεί με κάποιον άνθρωπο και, ο Θεός μας φύλαξε, και γίνει ακριβώς, γίνει κανένα κακό. Ευτυχώς το ζώο από μόνο του έστριψε αριστερά ώστε να πάει εκεί στο τεπέ που λέμε και να ανέβει. Και να φύγει πίσω από το αεροδρόμιο. Ναι. Ψάξαμε όλη την περιοχή. Ευτυχώς λοιπόν που δεν βρέθηκε τίποτα πίσω του για να το οδηγήσει μπροστά. Αυτό σημαίνει όμως... Αυτό σημαίνει όμως ότι λίγο και ο κόσμος, επειδή περπατάει και στο αεροδρόμιο, περπατάει γενικότερα σε αυτούς τους δρόμους. Βέβαια. Εκεί από τα στρατόπεδα περπατάει, θέλει λίγο προσοχή. Αυτά που συμβαίνουν τώρα περίπου 9 η ώρα τη νύχτα, 10 η ώρα τη νύχτα, πώς ήταν. 9 η ώρα το βράδυ. Ναι. Και μάλιστα μία μέρα που είναι αργία. Ναι. Δεν είναι ότι είναι απλά μόνο 9 η ώρα το βράδυ. Δυστυχώς μπήκε μέσα στο Άργος και. Ευτυχώς από την άλλη πλευρά δεν βρήκε κανένα μπροστά του. Ότι δεν βρήκε, απλά το ζώο δεν έφυγε, δηλαδή δεν στρεσαρίστηκε να το κυνηγήσουμε. Είχαμε μια απόσταση μεγάλη, κρατούσαμε και με επιφύλαξη να μην γίνει κάτι τέτοιο, ναι, για να έρθει σε σύγχυση και μετά δεν ξέρουμε πώς να τα μαζέψουμε γενικά τα πράγματα. Η αστυνομία βοήθησε πάρα πολύ, μπορώ να πω, και οπωσδήποτε και το δασαρχείο, η συνδρομή του δασαρχείου, εγώ. Πήγαμε εκεί στην περιοχή, καθίσαμε αρκετή ώρα. Εγώ, μπορώ να σας πω, έκατσα μέχρι πολύ αργά στην περιοχή ώστε να δω αν το ζώο κινείται εκεί πέρα. Κάναμε κάποιες περιπολίες. Τέλος, καλό, υπολογίζουμε όλα καλά. Σήμερα. Πάντως, να προσέχει λίγο ο κόσμος που κάνει που περπατάει σε συγκεκριμένους δρόμους. Θέλει λίγο προσοχή και προσοχή για τις ώρες που περπατάει. Εμπλοκή. Όχι εμπλοκή με το ζώο. Ναι. Δείχνουμε ότι δεν το απειλούμε.
φεύγουμε και φυσικά τηλέφωνο το 100. Κατευθείαν, όπως έγινε και σε συγκεκριμένη περίπτωση. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω, Νίκο, το εξής. Τις τελευταίες μέρες έχουμε και αρκετά με μείον τη θερμοκρασία, ειδικά τις βραδινές ώρες. Πότε θα κοιμηθούν οι αρκούδες? Χρήστο, τα ζώα, ας πούμε, πολλά κολάρα που είναι οι αρκούδες, ας πούμε, μαρκαρισμένες, κοιμούνται. Όπως κοιμούνται και οι αρκούδες μέσα στο καταφύγιο που όντως έχουν τροφή. Υπάρχουν όμως αρκούδες που μπορεί λόγω κάποιας ανθρώπινης δραστηριότητας να ξύπνησαν. Αυτές δεν κοιμούνται πάλι εύκολα ή δεν κοιμούνται καθόλου. Μάλιστα. Αυτές οι αρκούδες είναι που γυρνάνε. Υπάρχει τροφή ακόμη. Βλέπουμε ότι χωράφια ακόμη είναι έχουν καλαμπόκια. Υπάρχει τροφή ακόμη και βέβαια τα ζώα προσπαθούν να προσεγγίσουν οικισμούς, να τραφούν και πιο πολύ ακόμη. Ναι. Το ζώο αυτό πιθανόν από και προς κεφαλάρι μας έχουν πει, έχουν δει τις τελευταίες μέρες αρκούδα με μικρό αρκουδάκι επίσης, να το τόνισουμε γι' αυτό. Ναι, αν ξυπνήσουν τα ζώα, ξυπνάνε και τα δύο τα ζώα, ό,τι είναι η φωλιά, δηλαδή εάν υπάρχει μια δραστηριότητα ανθρώπινη ή κατασκευαστική. Εάν ξυπνήσουν δεν ξανακοιμούνται, Νίκο? Δεν κοιμούνται, Χριστό. Αν ξυπνήσουμε, είναι σπάνιο το φαινόμενο να ξανακοιμηθεί το ζώο. Αν ξυπνήσει, με αποτέλεσμα τι θέλει να κάνει, να ψάξει τροφή, να φάει, να βρει τροφή. Και έχει και μάλιστα και μεγάλη δραστηριότητα για να βρει τροφή. Είναι τροφοσυλλέκτης. Δυστυχώς αυτό γίνεται. Είναι συχνό φαινόμενο στις αρκούδες που ζουν στις περιοχές κοντά σε οικισμούς ή κοντά σε αστικές περιοχές, να το πω έτσι. Τώρα. Προσοχή, επαναλαμβάνω, στους φίλους το Άργος που περπατάνε σε αυτές τις σε αυτούς τους δρόμους και τις ώρες περπατάνε. Ναι, θέλει αυξημένη την προσοχή μας για λίγες μέρες να δούμε. Σήμερα εμείς θα πάμε πάλι και στην περιοχή να δούμε το ζώο, να ανοιγνεύσουμε από πού ήρθε, πώς ήρθε και τι έκανε. Ελπίζουμε ότι θα βρούμε κάποια άκρη και αν το ξανακάνει να το διώξουμε από πιο ψηλά, που λέμε εμείς, από πιο μακριά από την πόλη. Μάλιστα. Τώρα, καλημέρα μου λέει εδώ και ο Μπίλι. Καλημέρα Χρήστο, μην απορρίτε με την αρκούδα. Κάθε χρόνο μετά τις γιορτές πάντα κυκλοφορεί. Το έχουν δει δηλαδή και άλλες χρονιές εκεί. Δεν ξέρω αν να συμβαίνει να μην αυτό. Είναι το ίδιο ζώο. Μπορεί να μην είναι, μπορεί να μην είναι το ίδιο ζώο, αλλά λογικά για να κυκλοφορούν σημαίνει ότι κάποια ζώα για κάποιους λόγους ή έχουν ξυπνήσει ή δεν κοιμήθηκαν ακόμα. Ναι. Λοιπόν, να πάμε, Νίκο, και στο εξής. Να πάμε και εδώ στην Καλυθέα, στην ψαλίδα μας. Αγέλη λύκων στην Καλυθέα, ενώ θα πρέπει να πούμε ότι για πρώτη φορά, και αυτό έχει εξητάρει εδώ, βλέπω τους ακροατές μας, για πρώτη φορά στο νομό Καστοριάς εθεάθη ζώο το οποίο δεν υπήρχε ποτέ στο νομό μας. Ναι, θα τα πούμε και αυτά. Είσαι ο πρώτος που το λέει. Για να πούμε πρώτα για τους λύκους και μετά θα πάμε για τα υπόλοιπα. Για τους λύκους, η λύκη πάντα ήταν και στην ψαλίδα, κατεβαίνανε μέχρι την ψαλίδα. Ναι. Υπάρχει μια αγέλη που κινείται από την περιοχή επάνω του Βιτσίου, Κορεστίων, έως και την περιοχή στην Ιεροπηγή και έως και στην Ιεροπηγή περίπου. Είναι μια αγέλη περίπου. Και άλλη αγέλη είναι που κινείται από Φλατσάτα και μέχρι Αλβανία. Μάλιστα. Είναι τα ωριά τους. Τώρα κάποια ζώα από την αγέλη αυτή μπορεί να αποκόπηκαν, να κατέβηκαν εκεί. Δεν το θεωρώ. Εκεί απορρίπτουμε σκουπίδια. Είναι σημαντικό ότι έχει παραδοσιακή κτηνοτροφία η περιοχή. Η ψαλίδα ξέρουμε ότι βρίσκεται. Ο λύκος είναι πάντα κοντά στην κτηνοτροφία. Νίκο, να ρωτήσω το εξής. Σε μια επαφή τυχόν ανθρώπου με λύκο, δηλαδή αν ξαφνικά εγώ τώρα έρχομαι εδώ στο σπίτι και βλέπω τον λύκο μπροστά μου. Ο λύκος φοβάται και φεύγει ή φοβάμαι και φεύγω εγώ? Κοίταξε, θα σου πω, δεν είναι η περίπτωση των λύκων που είδαμε και έχει πάρει μεγάλο θέμα. Που έγινε στην Αθήνα εκεί, στο Πάφι. Που έφαγε το σκυλί. Που έφαγε το σκυλί, που εξηγείται και το φαινόμενο εκεί πέρα λόγω μεγάλων φωτιών, ιστορίες και όλα αυτά. Αλλά επίσης εκεί υπήρχαν άνθρωποι που πηγαίναν για να φωτογραφήσουν το ζώο, πηγαίναν, βάζανε και τροφές δεξιά-αριστερά. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι σε αυτή την περίπτωση. Εντάξει, εδώ όμως έχουμε άλλη περίπτωση. Εδώ η περίπτωση ότι κατέβαινε. Εμείς ξέρουμε τους λύκους στην ψαλίδα πάρα πολλά χρόνια. Είναι πολλά χρόνια που κατεβαίνουμε στην ψαλίδα. Και πόσο δε όταν ήταν ακόμη και στην περιοχή τα σκουπίδια. Ναι. Που δεν υπήρχε υγειονομική ταφή. Μπράβο. Αν και μην ξεχνάμε ότι και μέχρι και σήμερα βλέπουμε εκεί πέρα κάποιοι πάνε και απορρίπτουν. Ακόμη και σήμερα. Απίστευτο. Βεβαίως. Βεβαίως, πολλούς θα δεις επάνω πηγαίνουν και πιο κάτω έχουν δημιουργήσει κομματερές. Ο Δήμος κάνει ό,τι μπορεί, οι υπηρεσίες. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούν να πιάσουν τον καθένα. Εγώ τους πρότεινα να βάλουν ακόμη και κάμερες εκεί, που αυτές βάζουμε για τις αρκούδες και να πιάσουμε 2-3.
Αλλά βλέπουμε ότι ο Λύκος και λόγω παραδοσιακής κτηνοτροφίας στην περιοχή έχει κάποια κοπάδια. Κατέβαινε. Και βέβαια και πολλά σκυλιά. Εκεί γίνεται, βλέπετε, δεν κατεβαίνει μέχρι κάτω-κάτω, έως εκεί που είναι τα μαντριά που λέμε, αλλά κατεβαίνει και οι εικόνες που είχαμε ήταν από λίγο πιο ψηλά. Ήταν ακριβώς στην ψαλίδα από το βόρειο το μέρος, νομίζω, της ψαλίδας ή το νότιο. Κάπου εκεί. Η αγέλη αυτή εντοπίστηκε από περιπατητές. Πώς εντοπίστηκε, ναι, ναι, ναι. Από περιπατητές. Βέβαια, το να δούμε, αν θα δούμε μια αγέλη λύκων, και όπως είναι και τώρα, εντάξει, τα ορεινά μας έχουν και χιόνια και αυτοί κατεβαίνουν ακόμη πιο χαμηλά. Δεν είναι ανάγκη, ας πούμε, να πλησιάσουμε για να δούμε τι είναι ή να δούμε αυτό το ζώο. Πάντως, στο ερώτημα εδώ που βάζουμε, όταν με δει ο λύκος εδώ τον λύκο, φοβάται και φεύγει, ή τα πράγματα γίνονται πιο μυστήρια? Όλα τα ζώα στην παρουσία, στη θέα του ανθρώπου φεύγουν. Όλα τα ζώα. Αρκεί ο άνθρωπος να χειριστεί κατάλληλα τη στιγμή, ώστε να μην φανεί επιθετικός απέναντι στο ζώο και το ζώο αμυνόμενο δημιουργήσει κάποια επίθεση. Όλα τα ζώα όμως στη θέα του ανθρώπου δεν θα μείνει κανένα. Και πολλές φορές για να μπει ένα ζώο μπροστά στη θέα του ανθρώπου είναι ότι δεν τον μύρισε καλά τον άνθρωπο, ή είναι κάπως αντίθετος ο αέρας. Ή κάτι έγινε, ας πούμε, κάπου ήταν κρυμμένος και δεν τον είδε καλά. Μόνο σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλλιώς τα ζώα μπορεί, μας έχουν δει πάρα πολλές φορές, Χρήστο. Καθώς εμείς το καταλαβαίνουμε από τα κολάρα που περνάμε, ότι το κολάρο χτυπάει γύρω από εμάς κάπου, αλλά δεν ξέρουμε πού είναι το ζώο, γιατί μας έχει πάρει χαμπάρι. Έτσι λοιπόν, είναι τυχαίο για να δούμε ένα τέτοιο άγριο ζώο να πέσουμε πάνω του. Πρέπει να προσέχουμε. Όλα πρέπει να τα προσέχουμε. Δεν ξέρουμε τη συμπεριφορά τους πώς είναι. Ζώα είναι. Αν θα θεωρήσουν ότι απειλούνται ή δεν απειλούνται, χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Αυτό πρέπει να ειδοποιούν. Να ειδοποιούν τις αρχές εδώ πέρα και δε την αστυνομία, που δυστυχώς τόσο είναι φορτωμένη και με αυτό φορτώνεται. Και η αστυνομία μετέπειτα να παίρνει εμάς τηλέφωνο να πηγαίνουμε στο περιστατικό. Όχι να παίρνουν εμάς κατευθείαν. Ώστε να πρέπει να είναι βάση πρωτοκόλλου αυτό να πάει η ομάδα εκεί. Μας ειδοποιούν και από το χωριό και από το Κοσταράζι, 5 η ώρα το απόγευμα χθες κοντά στο ποτάμι, άλλοι 5 λύκοι. Έχουμε αύξηση μήπως και του πληθυσμού, Νικό? Χρήστο, ξέρεις, μετά την καραντίνα τα ζώα έχουν έρθει και πιο χαμηλά. Είδες, αυτό το έχουμε κάνει ένα πολύ μεγάλο θέμα και με σένα, αλλά και επίσης και με μεγάλα τηλεοπτικά κανάλια έχει γίνει. Η καραντίνα και το κλείσιμο μέσα, οι ελάχιστες δραστηριότητες που μπορεί να κάνει ο άνθρωπος, τα ζώα τα κάνει να είναι πιο επεκτατικά προς τον άνθρωπο, προς τις κατοικίες των ανθρώπων, γιατί υπάρχει τροφή. Όταν γίνονται δραστηριότητες σε χωράφια ή οπουδήποτε αλλού, τα ζώα φεύγουν από την περιοχή. Όσο λοιπόν εμείς κλεινόμαστε στα σπίτια, τόσο προσπαθούν τα ζώα να ξαναπάρουν τους χώρους τους, να το πω σε εισαγωγικά. Νίκο, πάμε τώρα και στο κομμάτι που μας ξαφνιάζει όλους. Για πρώτη φορά λοιπόν στην Καστοριά έχουμε και τσακάλι. Ναι, Χριστό, σποραδικά κάποιοι μπορεί να λέγανε πιο παλιά, αλλά δεν ήταν σίγουρο, μέχρι, όπως είπε και ο άπιστος Τωμάς, επί το τύπο των ήρων. Ναι. Να βάλουμε το χέρι δηλαδή στις πληγές. Ναι. Αυτό έγινε και μάλιστα μπορώ να πω αρχές φθινοπόρου, τελευταίους μήνες του καλοκαιριού, αρχές φθινοπόρου που εντόπισα εγώ ένα ζώο που δεν μπορούσα να το προσδιορίσω. Σε ποια περιοχή? Ας μην την πούμε την περιοχή καλύτερα. Γιατί? Δεν υπάρχει λόγος να πούμε την περιοχή. Για να μην τρομοκρατηθούν οι κάτοικοι? Για πολλούς λόγους, για ευνόητους λόγους. Όχι για κακία. Για να μην πάνε να κυνηγήσουν το συγκεκριμένο ζώο άνθρωποι. Όχι, να δούμε. Μπορεί η παρουσία του να ήταν σποραδική, ας πούμε, και να μην είναι εδώ πέρα. Όμως η αναφορά που έχω εγώ, δηλαδή, και το ζώο που βρήκα, ήταν νεαρό. Που αυτό σημαίνει ότι ήταν νεαρό περίπου 5 μηνών, κάπου εκεί. Που αυτό σημαίνει ότι υπάρχει οικογένεια. Μάλιστα ήταν κοντά σε οδόστρωμα, κοντά σε δρόμο, σε άξονα, που αυτό σημαίνει ότι το ζώο έψαχνε, γιατί το συγκεκριμένο είδος είναι πτωματοφάγο, είναι και καρποφάγο, τρώει δηλαδή το μενού του, είναι περίεργο, μπορεί να τραφεί. Το τσακάλι τρώει και φρούτα. Βέβαια. Και καρπούς. Από σταφύλια, από καρπούς, και μάλιστα όχι για να μπορέσει να συμπληρώσει το μενού του, σαν κύριο μενού το τρώει. Σαν κύριο μενού, μισό λεπτά, και όμως τρώει και νεκρά ζώα και τα λοιπά, έτσι. Νεκρά ζώα και πολλά τροπτικά. Και πολλά τροπτικά. Είναι κάτι ενδιάμεσα στο λύκο και το
και την Αλεπού. Ναι. Ένα ενδιάμεσο είδος Αλεπούς Λύκου. Και Λύκου, ναι. Που ασχολείται και με τα δύο. Το οποίο ζει όμως στην Πελοπόννησο. Οποίο, εδώ πέρα πώς βρέθηκε, Νίκο. Το οποίο, ναι, έχει επαδρώσει, έχει απικεί στην Πελοπόννησο εδώ και πολλά χρόνια και προϋπήρχε στην Πελοπόννησο. Εδώ έχουμε έναν αριθμό ικανό ή μικρό προς ικανό στη Χαλκιδική. Αλλά δεν γνωρίζουμε βέβαια στα Βαλκάνια τι έχει γίνει και δεν υπήρχε αναφορά στα Βαλκάνια, με αποτέλεσμα να έχει βρεθεί ένα ζώο στη Φλόρινα και ένα ζώο στην Καστοριά. Στην Καστοριά, λοιπόν, βρέθηκε ένα νεαρό ζώο, ένα μικρό ζώο που και αυτό μας προβληματίζει από την άποψη ότι από πού ήρθε το ζώο. Ήρθε από τα Βαλκάνια, ήρθε από Αλβανία ή ήρθε από Ελλάδα. Αυτό βέβαια να το δείξουν οι γενετικές αναλύσεις πάντα, τι γίνεται και τι δεν γίνεται. Μάλιστα. Σε αυτή την περίπτωση όμως είμαστε επιφυλακτικοί, να δούμε πώς κινείται, τι κινείται το ζώο. Θα προσπαθήσουμε να δούμε τι άλλες αναφορές έχουμε ή αν υπάρχουν ζώα που μπορούμε να βρούμε. Υπάρχει μια μέθοδος για να καταλάβεις το τσακάλι που θα προχωρήσουμε σε αυτή τη μέθοδο, να δούμε πληθυσμούς. Η μέθοδο είναι ακουστική που γίνεται συνήθως με τα τσακάλια. Ανταπεξέρχονται δηλαδή στην ακουστική μέθοδο αυτή. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι καλύτερα να τα αφήσουμε ήσυχα, δεν ξέρουμε αν θα είναι ή δεν θα είναι, και ας μην βγάλουμε live. Δεν είναι ανάγκη να βγάλουμε κανένα live πάλι εδώ πέρα στην περιοχή μας. Ναι. Γιατί έχουμε τσακάλι οτιδήποτε άλλο. Και ότι έχουμε τσακάλι πια στην Καστοριά. Για να δούμε, ναι. Για να δούμε πώς θα πάει και αυτή η υπόθεση. Ας ελπίσουμε να αφήσουμε τα πράγματα να κυλήσουν όσο έχουν. Για να δούμε. Να σιγουρευτούμε. Είναι πολύ παράξενο όμως πώς βρέθηκε τσακάλι στην Καστοριά και μάλιστα μικρό τσακάλι που σημαίνει ότι υπάρχει και οικογένεια από πίσω. Ναι, και συνήθως είναι μια οικογένεια από 6 έως και 7 άτομα. Που πηγαίνει και κοντά η μητέρα. Και σας είπα και πάλι ότι στο δρόμο για να υπάρχει σημαίνει ότι έψαγνε τροφή, έψαγνε πτώματα. Μάλιστα. Έψαγνε να φάει κάτι. Αν και η εποχή ήταν κατάλληλη να φάει οτιδήποτε. Αλλά σίγουρα η ζωική τροφή του δίνει καλύτερα, σταθερή, καλύτερη για τον οργανισμό του. Εγώ θέλω, αν ξαναδεί κάποιος κάτι και του φανεί περίεργο, ότι δεν είναι Αλεπού, δεν είναι Λύκος, δεν είναι να μας ενημερώσει. Ας ειδοποιήσουν. Είναι σημαντικό, Χρήστο. Και όπως είπα, είσαι ο πρώτος που το βγάζει στον αέρα. Πολύ ωραία. Για να δούμε λοιπόν. Τι άλλο είδος θα βγάλουμε. Ελπίζω την επόμενη φορά μην βγάλουμε κανένα λιοντάρι. Τι να πω. Δεν νομίζω. Τι να πω. Δεν νομίζω, επιφυλάσσομαι. Γιατί έτσι πως φεύγει και ο κόσμος, όπως τονίζει εδώ, και λιοντάρια θα έρθουν και κουάλα θα έρθουν και ρινόκεροι και μαϊμούδες θα έρθουν. Άμα φύγει ο κόσμος θα έρθουν όλοι. Αυτό που θα ήθελα να τονίσω, Χρήστο, στους φίλους ακροατές, είναι γενικά βλέπουμε ότι υπάρχει μια προσέγγιση ζώων πάλι προς τις πόλεις, προς τα χωριά μας. Να είμαστε αρκετά πολύ, πολύ προσοχή. Εντάξει, Νικό, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Χρήστο. Καλημέρα στους φίλους ακροατές και στην Καστοριά μας. Αυτά λοιπόν με τον Ανίκο Παναγιωτόπουλο. Ακούσατε όλα τα στοιχεία για αρκούδα στο Άργος, για γέλη λύκων στην Ακαλυθέα, αλλά και για το τσακάλι που για πρώτη φορά εντοπίστηκε στην Καστοριά. Δεν υπάρχει ξανά αναφορά, είναι η πρώτη φορά που εντοπίζεται. Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.